πληρεί, θα μπορεί να ιδρύει ένα τέτοιο νομικό πρόσωπο ειδικής κατηγορίας και θα τελεί πάντοτε η λειτουργία και η ίδρυση του προσώπου αυτού υπό την εποπτεία του κράτους, την οποία εποπτεία το κράτος θα ασκεί δια μιας αρχής ανεξάρτητης, κατά το πρότυπο των συνταγματικών ανεξάρτητων αρχών, και θα εφαρμόζει τον νόμο ίδια σε όλους. Γιατί θυμίζω, να κλείσω τη φράση μου και ευχαριστώ, θυμίζω ότι είναι αδύνατον να υπάρξει ουσιαστική αντιπαράθεση ανάμεσα στα δύο είδη πανεπιστημίων. Άρα, η ερώτησή μου είναι, μου φαίνεται πως δεν καταλήγεται τελικά στο ότι πρέπει να είναι κατεξοχήν ιδιωτική η εκπαίδευση, αλλά σε μια ισορροπία ανάμεσα στην δημόσια και στην ιδιωτική εκπαίδευση. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ, για την ερώτηση. Εγώ καταλήγω στο συμπέρασμα ότι θα πρέπει να αφήσουμε τα πράγματα να εξελιχθούν μόνα τους. Να καταργήσουμε την αποκλειστικότητα στη δημόσια εκπαίδευση, να αφήσουμε την ιδιωτική εκπαίδευση να αναπτυχθεί και στην τριτοβάθμια παιδεία και κυρίως να προχωρήσουμε διπλά. Δηλαδή, από τη μία να ασκούμε εποπτεία στους ιδιωτικούς φορείς και από την άλλη, γι' αυτό και ανέφερα τα κριτήρια, να ενισχύσουμε τα δημόσια πανεπιστήμια στο μοντέλο τους να προσεγγίσουν τα ιδιωτικά. Δηλαδή, το κράτος δεν σημαίνει ότι επειδή έχει κάνει ένα δημόσιο πανεπιστήμιο θα πρέπει συνεχώς να το περισφίγγει στην αγκαλιά του μέχρι να το πνίξει. Θα πρέπει να το αφήσει ελεύθερο με τη δική του διοίκηση, με τη δική του διαχείριση και θα πρέπει να χρηματοδοτεί συγχρόνως και τα ιδιωτικά πανεπιστήμια με αντάλλαγμα ότι τα ιδιωτικά πανεπιστήμια θα παράσχουν και θα παρέχουν υποτροφίες ή και άλλες παροχές, τις οποίες το κράτος θα τις παρήχε διαφορετικά για των δημοσίων πανεπιστήμιων. Διότι θυμίζω ότι η λεγόμενη δωρεάν παιδεία έχει μεγαλύτερο κόστος για το φορολογούμενο από τη ιδιωτική. Διότι ένας φοιτητής στοιχίζει στο κράτος μας, στο δημόσιο πανεπιστήμιο, περισσότερο από το ότι αν το κράτος του πλήρωνε τα δίδακτρα σε ένα ιδιωτικό. Δηλαδή, αναλογιστείτε ένα φοιτητή που σπουδάζει στην Ιατρική Σχολή Αθηνών, όπου θέλει πάνω από 30.000 ευρώ, σε σχέση με έναν που σπουδάζει σε μια ιδιωτική σχολή αμερικάνικη. Θέλει λιγότερα χρήματα το χρόνο εκεί. Άρα, καλύτερα να τους στέλναμε όλους να σπουδάσουν σε μεγάλα αμερικάνικα πανεπιστήμια, θα είχαμε λιγότερο κόστος για το φορολογούμενο και θα είχαμε σίγουρα καλύτερα αποτελέσματα για τους φοιτητές μας. Το λέω αυτό φυσικά χωρίς να το υποστηρίζω. Το λέω ως ένα ακραίο σχήμα για να πω ότι ακριβώς δεν πρέπει να φτάσουμε εκεί. Πρέπει να παραμείνουμε εδώ, ενισχύοντας όμως και την δεύτερη αυτή μορφή και να αφήσουμε την αγορά. Την αγορά, όταν λέω, δεν εννοώ την αγορά την ελεύθερη, να αφήσουμε τους φοιτητές να επιλέξουν αυτό το οποίο τους ταιριάζει καλύτερα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ο λόγος στο δεύτερο ομιλητή της ομάδας λόγου, τον κύριο Παπαθεοδόρου. Κύριε Παπαθεοδόρου, ο κύριος Φορτσάκης μίλησε για ελευθερία, μίλησε ότι αν υπήρχε μόνο ενός είδους παιδεία θα υπήρχε μία επιστήμη, μία τέχνη, μία εκπαίδευση. Πώς απαντάτε σε όλα αυτά τα επιχειρήματα? Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Να ευχαριστήσω τόσο την Οργανωτική Επιτροπή όσο και το φιλόξενο Ίδρυμα Ευγενίδου για την διοργάνωση τη σημερινή. Νομίζω ότι στην Ελλάδα έχουμε συνηθίσει όλα αυτά τα τελευταία χρόνια να μιλάμε με έναν λόγο σχηματικό. Δηλαδή, να θεωρούμε ότι από τη μία πλευρά υπάρχει το ακλόνητο επιχείρημα του υπέρ και από την άλλη το ακλόνητο επιχείρημα του κατά και πάντως να μην πλησιάζουμε τέτοιου είδους θέματα με την προσέγγιση της κάμψης. Τι έχει μείνει από τη συνταγματική επιταγή του άρθρου 16, παράγραφος 5. Έχει μείνει το εξής, ότι τα πανεπιστήμια ιδρύονται από το κράτος και από κανέναν άλλον, καθώς και η απαγόρευση να ιδρυθούν από κάποιον άλλον. Όλο το υπόλοιπο σχήμα, το οποίο νομίζω ότι υπό άλλες συνθήκες θα προστάτευε τόσο τα ιδιωτικά όσο και τα δημόσια πανεπιστήμια, έχει γνωρίσει μεγάλη κάμψη γιατί η κοινωνία εξελίχθηκε και από την άλλη πλευρά έχουμε επίσης και την εξέλιξη μιας νομικής σκέψης γύρω από τον τρόπο λειτουργίας και ανάπτυξη των πανεπιστημίων. Το πρώτο που θα πρέπει να δούμε είναι αν υπάρχει διαφορά μεταξύ του δημόσιου και του κρατικού πανεπιστημίου, γιατί αυτό το οποίο είπε ο συνάδελφος ο κύριος Φορτσάκης είναι ότι το κράτος είναι αυτό το οποίο καθοδηγεί, σφιχταγκαλιάζει. Δεν είναι πάντα μακριά από την αλήθεια.
Όμως τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι το κράτος διοργανώνει τη χρηματοδότηση του πανεπιστημίου, ιδρύει το πανεπιστήμιο. Ένα πανεπιστήμιο που ευτυχώς σύμφωνα με το Σύνταγμα παραμένει, και εδώ είναι μεγάλη κατάκτηση της συνταγματικής αναθεώρησης της δεκαετίας του 70, ένα πανεπιστήμιο το οποίο είναι ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου και το οποίο είναι το μοναδικό νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου πλήρως αυτοδιοικούμενο στην Ελλάδα. Οι ΟΤΑ, οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης, δεν έχουν αυτήν την αυτοδιοίκηση που γνωρίζει το Πανεπιστήμιο. Μια αυτοδιοίκηση η οποία έχει να κάνει με τον τρόπο που θα οργανώσει τις σπουδές, μια αυτοδιοίκηση η οποία έχει να κάνει επίσης και με την εσωτερική του λειτουργία, κάτι το οποίο οδηγεί και ορισμένες φορές σε καταχρήσεις. Ο σκοπός βεβαίως. Ο σκοπός όταν είναι η εξυπηρέτηση του δημόσιου αγαθού της παιδείας, γιατί περί αυτού πρόκειται, η παιδεία υπό οποιαδήποτε μορφή είναι δημόσιο αγαθό, ακόμη και στην πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση που εξυπηρετείται από ιδιωτικούς φορείς. Παραμένει όμως ένα δημόσιο αγαθό προστατευόμενο από το Σύνταγμα, ένα κοινωνικό αγαθό, γιατί παραμένει να είναι ένα μέσο κοινωνικής κινητικότητας και ένα μέσο ισότητας στην πρόσβαση στην εκπαίδευση. Στην πρόσβαση στην εκπαίδευση. Ακόμα και επιλεκτικά συστήματα. Κύριε Παπαθεοδόρου, πώς δέχεστε λοιπόν ότι μπορεί να υπάρχει το δικαίωμα επιλογής στη δευτεροβάθμια και στην πρωτοβάθμια εκπαίδευση και από εκεί είναι δημόσιο αγαθό, αλλά στην τριτοβάθμια αυτό ξαφνικά δεν μπορεί να υπάρχει? Νομίζω ότι απάντησα ότι αυτό το οποίο έχει μείνει από το Σύνταγμα, από το 16, το άρθρο 16 που ανέγνωσε προηγουμένως ο κύριος Φορτσάκης, είναι η απαγόρευση να ιδρύσει κάποιος ιδιώτης. Ενώ αυτό δεν υπάρχει, παραδείγματος χάρη, για τη δευτεροβάθμια και για την πρωτοβάθμια εκπαίδευση. Αυτό όμως να το ξαναδούμε. Ας δούμε τι προσφέρει. Τι είναι το δημόσιο? Πραγματικά η πρώτη διαφορά είναι μεταξύ δημοσίου και κρατικού. Το κρατικό είναι όταν το κράτος κάνει τα πάντα. Διορίζει τους καθηγητές, επιλέγει τους καθηγητές. Είναι αυτό το οποίο καθορίζει το εσωτερικό κανονισμό του Πανεπιστημίου. Είναι αυτό το οποίο προσδιορίζει, αν θέλετε, ακόμα και τον τρόπο μετάδοσης γνώσης. Το δημόσιο είναι αυτό το οποίο χρηματοδοτείται μεν από το κράτος, αλλά όχι αποκλειστικά. Και πλέον όχι αποκλειστικά, και λόγω της κρίσης υπάρχουν πολλές πηγές χρηματοδότησης. Ένα αυτοδιοικούμενο πανεπιστήμιο, δημόσιο πανεπιστήμιο, είναι αυτό το οποίο αποφασίζει τα του οίκου του. Είναι αυτό το οποίο αποφασίζει, πολλές φορές με λάθη, αλλά μέσα από διαδικασίες οι οποίες είναι δημοκρατικές και συμμετοχικές, αποφασίζει για τον τρόπο λειτουργίας του, βάσει του κανονισμού του και του καταστατικού του. Υπάρχει όμως και κάτι άλλο. Δημόσιο είναι το πανεπιστήμιο το οποίο υπόκειται σε δημόσια λογοδοσία, γιατί υπηρετεί ένα δημόσιο αγαθό. Υποχρεούται να λογοδοτεί και για αυτά τα οποία πετυχαίνει, αλλά κυρίως για αυτά τα οποία σε αυτά τα οποία έχει αποτύχει. Ένα νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου, το οποίο μπορεί να χρηματοδοτείται, όπως είπα προηγουμένως, από το κράτος, βεβαίως. Αλλά σήμερα δίνεται η δυνατότητα, πλέον γι' αυτό έχει εξελιχθεί, έχουμε μία κάμψη όλων αυτών των αυστηρών διατάξεων του Συντάγματος, γιατί εξελίχθηκε η Ελλάδα, εξελίχθηκε η ζωή, εξελίχθηκε το πανεπιστήμιο και πολύ δυσκολότερα, αν θέλετε να σας πω την άποψή μου, η πανεπιστημιακή. Όμως, αυτό το οποίο συμβαίνει σήμερα είναι ότι η δυνατότητα αναζήτησης ιδιωτικών πόρων για χρηματοδότηση της δημόσιας λειτουργίας του Πανεπιστημίου δεν είναι απλά υποχρέωση, είναι ανάγκη. Δεν είναι απλά δυνατότητα, είναι ανάγκη για τα πανεπιστήμια. Όπως επίσης, και αυτό έχει σημασία, η υιοθέτηση σειράς μέτρων που επιτρέπουν τις ευέλικτες μορφές οργάνωσης σπουδών βάσει ιδιωτικο-οικονομικών κριτηρίων. Σήμερα έχουμε, παραδείγματος χάρη, μεταπτυχιακά τα οποία είναι αυτοχρηματοδοτούμενα, με δίδακτρα, στο πλαίσιο του δημόσιου πανεπιστημίου. Έχουμε υποτροφίες οι οποίες δίνονται σε φοιτητές, ισότητα στην πρόσβαση στην εκπαίδευση, λέγαμε προηγουμένως, σε φοιτητές οι οποίοι δεν έχουν αυτή τη δυνατότητα και προέρχονται από εξωτερικές χρηματοδοτήσεις, ακόμα και από χορηγίες. Έχουμε τις επώνυμες έδρες στα πανεπιστήμια. Δηλαδή, επιχειρήσεις οι οποίες μπορούν να ιδρύσουν μία έδρα και να χρηματοδοτήσουν ακόμα και την δυνατότητα ενός διδάσκοντος να μπορεί να λειτουργήσει ένα πρόγραμμα σπουδών. Έχουμε, να ολοκληρώσω, για να υπάρχει μία, αν θέλετε, ενότητα στη σκέψη. Έχουμε αυτή τη στιγμή τη δυνατότητα κοινών μεταπτυχιακών με ιδιωτικά πανεπιστήμια, με δίδακτρα και κοινά πτυχία, με ιδιωτικά πανεπιστήμια,
Όπως επίσης, και ολοκληρώνω εδώ, έχουμε το βασικό εργαλείο λειτουργίας ενός δημόσιου πανεπιστημίου, ο ειδικός λογαριασμός κίνησης κονδυλίων έρευνας, ο οποίος είναι αυτός που χρηματοδοτεί και την έρευνα και την καινοτομία. Αλλού βρίσκεται το πρόβλημα. Το πρόβλημα βρίσκεται στο εάν αυτή η παρεχόμενη γνώση και εκπαίδευση στους φοιτητές έχει χαρακτηριστικά αριστείας, έχει χαρακτηριστικά ανταγωνιστικότητας και πάνω απ' όλα αν είναι ισχυρά τα πτυχία τα οποία παίρνουν οι φοιτητές μας. Αυτά λοιπόν τα αποφασίζει ο ομότεχνος, το άλλο πανεπιστήμιο που ανταγωνίζεται το δημόσιο ελληνικό, κάποιες φορές χάνει, κάποιες φορές κερδίζει. Συγγνώμη. Κύριε Παπαθεοδόρου, το γεγονός ότι τα δίδακτρα μάλλον που συνοδεύουν τα μεταπτυχιακά δεν έρουν τον δωρεάν χαρακτήρα της δημόσιας εκπαίδευσης. Έχετε δίκιο και σας ευχαριστώ για αυτό, γιατί να σκέφτεστε ότι τα δίδακτρα έχουν αυτή τη λειτουργία. Όχι. Δωρεάν εκπαίδευση έχουμε στο βαθμό που από τον Γεώργιο Παπανδρέου και μετά δεν έχουμε δίδακτρα για την πρόσβαση στα πανεπιστήμια στις προπτυχιακές σπουδές και ακόμα υπάρχει το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο με δίδακτρα. Έχουμε δηλαδή μια κάμψη και αυτής της αρχής και το διεθνές. Και από την άλλη πλευρά, στην δυνατότητα που δίνει το κράτος για μίνιμουμ παροχές. Δεν σημαίνει ότι η λειτουργία πρέπει να είναι απολύτως δωρεάν, γιατί κάτι τέτοιο θα σήμαινε ότι υπάρχουν αστήρευτες πηγές χρηματοδότησης από πλευράς του δημοσίου, δηλαδή του κράτους. Κάτι τέτοιο στην εποχή μας δεν υπάρχει. Γι' αυτό τα πανεπιστήμια οδηγήθηκαν στο να αναζητούν, διατηρώντας ποιότητα παροχής υπηρεσιών σε πολύ υψηλό επίπεδο, αν δείτε ορισμένες κατατάξεις, ταυτόχρονα να αναζητούν ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια για να χρηματοδοτήσουν τις σπουδές. Σας ευχαριστούμε πολύ. Οι οποίες καταλήγουν ανακατανεμητικά μετά βεβαίως και σε υποτροφίες για τους φοιτητές. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε Παπαθεοδόρου. Ο λόγος τώρα στη δεύτερη ομιλήτρια της ομάδας του Αντιλόγου, στην κυρία Κλόντια Καρίδη-Μπενοπούλου. Ναι, ακούγοντας τους προηγούμενους ομιλητές της ομάδας του Λόγου, μερικές φορές αναρωτιόμουν αν τελικά διαφωνούμε σε βάθος σε πολλά πράγματα. Χαίρομαι που τελικά και η ομάδα του Λόγου αναγνωρίζει την ανάγκη συνύπαρξης δημόσιας και ιδιωτικής τριτοβάθμιας εκπαίδευσης. Γιατί προσωπικά πραγματικά δεν καταλαβαίνω σε τι εμποδίζει την εύρυθμη λειτουργία των δημόσιων πανεπιστημίων η παράλληλη λειτουργία ιδιωτικών πανεπιστημίων. Και δεν μπορώ να σκεφτώ κανένα λόγο που να επηρεάζει αρνητικά τα δημόσια πανεπιστήμια η ύπαρξη και ιδιωτικών δομών. Και προσέξτε, δεν συζητάμε από την πλευρά μας να μην έχουμε ως χώρα προτεραιότητα τη δημόσια εκπαίδευση και την ενίσχυση των δημόσιων ιδρυμάτων. Αυτό που συζητάμε είναι το αυτονόητο, αυτό που ισχύει σε όλες τις προηγμένες χώρες του κόσμου, να μπορούν να συνυπάρξουν αρμονικά, λειτουργώντας κάτω από τους ίδιους αυστηρούς κανόνες και το ίδιο πλαίσιο, νομικό πλαίσιο, τόσο δημόσια όσο και ιδιωτικά πανεπιστήμια. Άκουσα από τους προηγούμενους ομιλητές την υπεράσπιση των δημόσιων πανεπιστημίων και πολύ σωστά συμφωνούμε και επικροτούμε και εμείς αυτό. Δεν άκουσα την αναφορά στα ιδιωτικά. Πώς διασφαλίζεται? Υπάρχει το ερώτημα της εξασφάλισης της ισότητας μεταξύ των φοιτητών στον τίτλο του debate. Πώς διασφαλίζουμε αυτή την ισότητα? Τι εννοούμε με ισότητα? Να μπαίνουν όλοι στα πανεπιστήμια? Ούτε αυτό. Αυτό δεν ισχύει ούτε σήμερα ούτως ή άλλως. Και αφενός δεν μπαίνουν όλοι, αλλά κυρίως δεν έχουν όλοι οι φοιτητές το δικαίωμα της επιλογής. Γιατί έχουν, με τη λογική του να επιτρέπονται μόνο τα δημόσια και να αναγνωρίζονται μόνο τα δημόσια, την επιλογή του δημοσίου. Και ούτως ή άλλως για μένα δεν υφίσταται θέμα ισότητας μεταξύ των φοιτητών. Αυτό που υφίσταται και οφείλουμε να διασφαλίσουμε είναι ίσες ευκαιρίες. Η κυρία Γιαννάκου μίλησε για ίσες ευκαιρίες. Συμφωνώ και δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Μόνο που ίσες ευκαιρίες δεν μπορεί να είναι μόνο μέσα από τη γνώση που παρέχεται από ένα δημόσιο φορέα. Επίσης, είναι, όπως είπα και προηγουμένως, αποκριτικό που ισχύει σήμερα το ότι η πρωτοβάθμια και η δευτεροβάθμια εκπαίδευση μπορεί να είναι κατ' επιλογή ιδιωτική και αναγνωρίσιμη και αναγνωρισμένη, καθώς επίσης και κάποια μεταπτυχιακά προγράμματα, ενώ το ίδιο δεν ισχύει στην τριτοβάθμια εκπαίδευση. Πώς διασφαλίζεται λοιπόν επίσης τα δικαιώματα και την ισότητα και τα ίδια δικαιώματα των φοιτητών που χρόνια τώρα φοιτούν σε ιδιωτικά πανεπιστήμια, τα οποία, πανεπιστήμια, δεν τα ονομάζετε εσείς πανεπιστήμια, ιδιωτικά ιδρύματα τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, τα οποία έχουν πάρει μια νόμιμη άδεια λειτουργίας από το κράτος, αναγνωρίζονται ως ισότιμα από όλο τον υπόλοιπο κόσμο εκτός από τη χώρα μας,
έχουν διεθνείς αναγνωρίσεις από διεθνώς αναγνωρισμένους πιστοποιητικούς οργανισμούς πιστοποίησης, αλλά τα πανεπιστήμια, τα πτυχία τους δεν αναγνωρίζονται ως ισότιμα με τα πτυχία των δημόσιων πανεπιστημίων. Και όλοι γνωρίζουμε πόσες φορές έχει καταδικαστεί η Ελλάδα από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων για αυτό το θέμα. Πάντως, είναι πολύ ενθαρρυντικό αυτό που διάβασα χθες σε μια έρευνα που δημοσιεύτηκε, ελπίζω να ισχύει, ότι όταν ερωτήθηκε ο κόσμος αν πρέπει να επιτραπεί η ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων, επιτέλους το 61% είναι σύμφωνο. Συμφωνεί ή πλήρως ή μάλλον συμφωνεί το 61% του κόσμου με την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων. Ένα άλλο θέμα που θέλω να θίξω οπωσδήποτε είναι η διαφορά του κερδοσκοπικού και μη κερδοσκοπικού ιδιωτικού πανεπιστημίου. Έχει μεγάλη σημασία και θέλω να εξηγήσω τι σημαίνει αυτό, γιατί κερδοσκοπικό, το οποίο στην Ελλάδα έχει μία έννοια τελείως αρνητική, δυστυχώς, σε όλες τις εκφάνσεις της ζωής μας, σημαίνει μη κερδοσκοπικό εκπαιδευτικό ίδρυμα, σημαίνει ότι δεν υπάρχει ένας ιδιοκτήτης. Δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος αγωνιά και ενδιαφέρεται για το κέρδος της επιχείρησης. Δεν είναι επιχείρηση. Υπάρχει μια διαρκή επένδυση σε υποδομές, σε νέα προγράμματα, σε τεχνογνωσία, σε υπηρεσίες για τους φοιτητές, σε συνεργασίες. Υπάρχει ένα μεγάλο εύρος υποτροφιών και οικονομικής ενίσχυσης, μέσα τα οποία ο στόχος είναι να μην μείνει κανένα παιδί το οποίο θέλει να σπουδάσει και μπορεί να μην μείνει χωρίς τις σπουδές που θέλει να κάνει μόνο και μόνο εξαιτίας οικονομικών δυσκολιών. Ένα μη κερδοσκοπικό ίδρυμα έχει κάνει μια συστηματική προσπάθεια εξέβρεσης πόρων και χαίρομαι που ακούω και για την προσπάθεια, και βεβαίως υπάρχει και από μεμονωμένες περιπτώσεις δημοσίων πανεπιστημίων, επιτέλους να απενεχοποιηθεί η εξέβρεση πόρων από τον ιδιωτικό τομέα. Και υπάρχει βέβαια σε ένα μη κερδοσκοπικό ίδρυμα η γενικότερη καλλιέργεια κουλτούρας, της έννοιας της φιλανθρωπίας, πολύ σημαντικό στην εποχή μας, και της κοινωνικής προσφοράς, πολύ σημαντικό επίσης στη σημερινή εποχή της Ελλάδας της κρίσης, κάτι το οποίο καταρχάς το κάνουμε αρχίζοντας από τους ίδιους τους φοιτητές, που τους μαθαίνουμε να συμμετέχουν και να μπολιάζονται με την συναίσθηση και τη σημασία της κοινωνικής προσφοράς. Η καλλιέργεια λοιπόν της φιλανθρωπίας... Μάλιστα. Παρακαλώ, βεβαίως. Γιατί θα πρέπει να γίνεται σύγχυση της ιδέας της αλληλεγγύης και της ισότιμης πρόσβασης ή της ισότητας στην πρόσβαση με την ιδέα της φιλανθρωπίας? Η φιλανθρωπία έχει να κάνει, αν θέλετε, με ένα συναίσθημα το οποίο έχει μια ηθική φόρτιση. Όμως, από την άλλη πλευρά, το δικαίωμα ενός, αυτή είναι και η ερώτησή μου, αν πιστεύετε ότι δεν είναι ζήτημα φιλανθρωπίας, αλλά είναι ζήτημα δικαιώματος ενός νέου ανθρώπου να μπορέσει να σπουδάσει. Επομένως, κάποιος θα πρέπει να του εγγυάται αυτό το δικαίωμα. Βεβαίως, συμφωνούμε απόλυτα και σε αυτό. Η έννοια της φιλανθρωπίας είχε να κάνει με την έννοια του ότι αναζητούμε πόρους από τον ιδιωτικό τομέα, ο οποίος πρέπει να νιώσει αυτό το αίσθημα της φιλανθρωπίας προκειμένου να συνεισφέρει με τους ιδιωτικούς του πόρους. Δεν πάει προς τον φοιτητή ο οποίος απολαμβάνει. Μπορούμε να κάνουμε ένα διάλογο μετά, αν θέλετε, επί αυτού του συγκεκριμένου. Θέλω να πω ότι εκεί επισέρχεται το αμερικάνικο μοντέλο εκπαίδευσης, το οποίο εγώ προσωπικά υποστηρίζω απόλυτα, το οποίο στηρίζεται σε πολύ σημαντικές παραμέτρους. Η μία από όλες είναι η σωστή αξιοποίηση των πόρων από δωρεές και χορηγίες, όπως ήδη είπαμε. Η δεύτερη, πολύ σημαντική εξίσου, είναι η ποικιλομορφία, δηλαδή η δυνατότητα να συνυπάρχει ο δημόσιος και ο ιδιωτικός φορέας. Θέλω να σας πω ότι στην Αμερική το 62% των φοιτητών σπουδάζουν σε δημόσια πανεπιστήμια. Το 30% σπουδάζει σε πανεπιστήμια ιδιωτικά, μη κερδοσκοπικά. Και το 8% μόλις σπουδάζει σε ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αν πάρουμε στα 40 καλύτερα πανεπιστήμια του κόσμου, βρίσκονται 22 αμερικάνικα ιδρύματα. Από τα 22, τα 14 είναι ιδιωτικά μη κερδοσκοπικά, τα 8 είναι δημόσια και δεν υπάρχει κανένα στα κορυφαία πανεπιστήμια της Αμερικής που να είναι ιδιωτικό και κερδοσκοπικό πανεπιστήμιο. Ένας τρίτος σημαντικός παράγοντας είναι η διοικητική αυτονομία, μίλησαν και οι προηγούμενοι, έτσι ώστε το πανεπιστήμιο βεβαίως να είναι αυτοδιοικούμενα τα πανεπιστήμια, αλλά να έχουν και την ευελιξία να μπορούν να ανταποκριθούν πραγματικά στις ανάγκες της σύγχρονης αγοράς. Και βασική προϋπόθεση βεβαίως να είναι πάντα η διασφάλιση της ποιότητας, κάτι που γίνεται μόνο μέσα από τη διαρκή αξιολόγηση αυτών των ιδρυμάτων. Η δυνατότητα, επίσης, τέλος, είναι ο τέταρτος παράγοντας που παρέχει στους φοιτητές το αμερικάνικο μοντέλο εκπαίδευσης να επιλέγουν το τομέα σπουδών του, να δοκιμάζουν, να μπορούν να αλλάξουν κατά τη διάρκεια των σπουδών του, όχι μόνο πρόγραμμα σπουδών, αλλά και σχολή. Και ο τρόπος εισαγωγής να μην είναι απαραίτητα μέσα από εισαγωγικές εξετάσεις, αλλά από μία κατάθεση χαρτιών
προηγούμενης εμπειρίας. Ελπίζω να μην μετράει ο χρόνος της ερώτησης μέσα στο χρόνο μου. Όχι. Ωραία. Πολλά θα ήταν τα ωφέλη αν μπορούσαμε να δεχτούμε την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων για τη χώρα. Τα ξέρουμε όλοι πολύ. Νέες θέσεις εργασίας, νέα φορολογία, τα έξοδα διαμονής και φοιτησης των ξένων φοιτητών, που μακάρι να κάνουν το ίδιο και να προσελκύσουν και τα δημόσια πανεπιστήμια μέσα από ξενόγλωσσα προγράμματα. Εν κατακλείδη, δεν είναι όλα τα δημόσια πανεπιστήμια εξίσου καλά και σίγουρα δεν είναι όλα τα ιδιωτικά πανεπιστήμια κακά. Χρειάζονται προϋποθέσεις, αυστηροί κανόνες λειτουργίας, μιλήσαν οι προηγούμενοι. Ο διαχωρισμός, όπως είπε και ο κύριος Σφορτσάκης, σε δημόσια και ιδιωτικά μόνο αναχρονιστικός και υποκριτικός μπορεί να είναι. Το καθεστώς το σημερινό λειτουργίας των δημόσιων πανεπιστημίων και της ημιπαρανομίας των ιδιωτικών που υπάρχουν, η ημιπαρανομία γιατί τα πτυχία τους συνεχίζουν να μην αναγνωρίζονται πρακτικά από το δημόσιο, μόνο ίσες ευκαιρίες δεν δίνει στους φοιτητές σήμερα. Πρέπει επίσης να καλλιεργήσουμε την έλλειψη κουλτούρας που υπάρχει, έτσι ώστε, γιατί όχι, μήπως δημιουργηθεί και μία μεταρρύθμιση περί κοινοφιλών ιδρυμάτων, ώστε να πάψουν να αντιμετωπίζονται αυτά με την καχυποψία, όταν λειτουργούν σωστά με την καχυποψία που αντιμετωπίζονται σήμερα. Και τέλος, πολύ σημαντικό, δεν χρειάζεται να εφεύρουμε τον τροχό. Έχουν γίνει αυτά τα πράγματα για τα οποία μιλάμε σε άλλες χώρες προηγμένες και μπορούμε να πάρουμε πολύ χρήσιμα μαθήματα από άλλες χώρες που έχουν εφαρμόσει το σύστημα της συνύπαρξης δημόσιων και ιδιωτικών πανεπιστημίων. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, πριν περάσουμε στους τρίτους ομιλητές, οι οποίοι θυμίζω δεν μπορούν να τους κάνουμε ερωτήσεις, είναι και αυτοί οι οποίοι έχουν και το δύσκολο έργο να κάνουν και την τελική αντιπαράθεση των επιχειρημάτων της μία ομάδας και της άλλης. Άρα θα τους δώσουμε 1 λεπτό αν χρειάζονται για τις σημειώσεις τους. Ο Νικόλας δεν χρειάζεται. Αλέξανδρε, χρειάζεσαι? Όχι. Είναι πανέτοιμοι. Ωραία. Ακόμα καλύτερα. Πολιτικοί που μιλάνε στον χρόνο τους. Άνθρωποι που κάνουν συνοψίσεις πριν τους ρωτήσεις. Αυτό είναι συγκλονιστικό. Πραγματικά. Απορώ. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τότε με τον τρίτο ομιλητή, με τον Νικόλα τον Φαραντούρη, ο οποίος θα κλείσει και θα κάνει και την τελική αντιπαράθεση των επιχειρημάτων της ομάδας του λόγου. Σας ευχαριστώ, κυρίες και κύριοι, αγαπητό Προεδρείο, και τα δικά μου συγχαρητήρια για την εξαιρετική εκδήλωση και τη φιλόξενη αίθουσα. Ξεκινώ από αυτό το τελευταίο. Σε αυτή την αίθουσα, σε αυτή τη φιλόξενη αίθουσα, έχουν φιλοξενηθεί εξαιρετικά σημαντικές επιστημονικές εκδηλώσεις δημοσίων πανεπιστημίων. Δημοσίων πανεπιστημίων που οργάνωσαν επιστημονικές εκδηλώσεις δωρεάν και με ίση πρόσβαση σε όλους. Ξεκινώ από αυτό το χαρακτηριστικό για να πω ότι πράγματι λίγα μας χωρίζουν σε αυτό το πάνελ, αλλά ουσιαστικά ερχόμαστε εδώ να απαντήσουμε σε ένα ερώτημα. Θέλουμε να είναι η παιδεία κυρίως δημόσια και δωρεάν ή η έμφαση πρέπει να δοθεί στην αγορά? Αυτό είναι το ερώτημα. Και απευθύνομαι σε εσάς που σηκώσατε τα χέρια σας πριν, υποστηρίζοντας ότι κυρίως η παιδεία και η εκπαίδευση πρέπει να είναι ιδιωτική και όχι δωρεάν. Να αναλογιστείτε πόσοι από εσάς δεν κάνατε χρήση των καρπών της δημόσιας εκπαίδευσης σε όλα τα στάδια της διαδικασίας της εκπαίδευσής σας, από το δημοτικό έως το πανεπιστήμιο. Νομίζω ότι η συντριπτική πλειοψηφία σήμερα των ανθρώπων μέσα σε αυτή την αίθουσα ή τουλάχιστον αυτών που σήκωσαν τα χέρια τους υπέρ της ιδιωτικής και όχι δωρεάν εκπαίδευσης έχουν κάνει χρήση στο παρελθόν των πόρων της δημόσιας και δωρεάν εκπαίδευσης. Όμως, παρακαλώ ερωτήσεις. Όχι ερωτήσεις. Παρακαλώ ερωτήσεις. Όμως, κυρίες και κύριοι, τα επιχειρήματα της θέσης και της αντίθεσης, τα επιχειρήματα του λόγου και του αντιλόγου. Εμείς υποστηρίζουμε ότι η παιδεία, η εκπαίδευση πρέπει να είναι δωρεάν και δημόσια. Και ξεκινήσαμε τη θέση αυτή με τη βασική αρχή, με το προστατευόμενο ένομο αγαθό της ισότητας. Και ανέπτυξε η κυρία Γιαννάκου πώς ένα φτωχό παιδί μπορεί να έχει πρόσβαση, χωρίς όμως να έχει τη δυνατότητα των ίσων ευκαιριών με ένα πιο εύπορο παιδί. Στην Ελλάδα της κρίσης, πόσοι από εμάς που τα παιδιά μας, τα Ελληνόπουλα, θα ήθελαν να σπουδάσουν φιλολογία ή φιλοσοφία ή θεολογία ή γεωγραφία, θα έβρισκαν εύκολα στέγη σε ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο με δίδακτρα, το οποίο καθοδηγείται από τις δυνάμεις της αγοράς και θέλει να βγάλει businessman?
Στην Αμερική ενδεχομένως, στην Αμερική που υπάρχει η κουλτούρα της ιδιωτικής εκπαίδευσης και υπάρχουν 3.000 καθιδρύματα, ναι. Στην Ελλάδα όχι. Γι' αυτό τασσόμεθα υπέρ της δημόσιας και δωρεάν εκπαίδευσης. Κυρίες και κύριοι, δεν πρέπει να παρασυρώμαστε από επιτυχημένα παραδείγματα τύπου Αμερικάνικο Κολέγιο Ελλάδας και Ντυρί, που κάνουν μια φανταστική δουλειά. Δεν πρέπει να παρασυρώμαστε, διότι η καραδοχή, το Trump University, κανείς δεν θα ήθελε να αποφοιτήσει στην Ελλάδα της κρίσης από ένα πανεπιστήμιο χωρίς αντίκρισμα. Γι' αυτό λοιπόν τασσόμεθα αναφανδόν υπέρ της δημόσιας και δωρεάν εκπαίδευσης και υπενθυμίζουμε ότι η κυρία Καρύδη διατύπωσε την εξής θέση. Εν είδη αντίθεσης, να επιλέγουν το πρόγραμμα σπουδών τους. Ναι, γι' αυτό θέλουμε τη δημόσια και δωρεάν εκπαίδευση. Για να υπάρχει μια παλέτα γνωστικών αντικειμένων που ο καθένας θα έχει πρόσβαση σε αυτήν και όχι εξειδικευμένη γνώση. Κυρίες και κύριοι, τα δημόσια και δωρεάν πανεπιστήμια δίνουν πρόσβαση στον καθένα και έχουν και εξειδικευμένα προγράμματα σε μεταπτυχιακό επίπεδο. Αλλά η εκπαίδευση πρέπει να είναι δημόσια και δωρεάν και στην τριτοβάθμια εκπαίδευση των βασικών σπουδών και στις μεταπτυχιακές σπουδές τις βασικές. Για την εξειδίκευση και την ακρεφνή εξειδίκευση, ναι στα δίδακτρα. Όχι όμως να καταλογίσουμε στη δημόσια και τη δωρεάν εκπαίδευση ότι για τα δεινά της ανταγωνιστικότητας, της οικονομίας και του εκπαιδευτικού συστήματος φταίει αυτή. Σας ευχαριστούμε. Είπαμε να κάνουμε debate. Ναι, και νομίζω το κάναμε. Και σε ευχαριστούμε πολύ. Και θέλω να πω ότι το debate έχει είναι λίγο της προβοκάτσιας. Όλο αυτό έχει ένα θεατράλε στοιχείο. Και μερικοί πέρα από καθηγητές έχουν και λίγο πιο θεατρικό χαρακτήρα, όπως βλέπετε. Και εμείς το εκτιμούμε αυτό και το αγαπούμε. Και σε ευχαριστούμε και πολύ. Ησυχία στο ακροατήριο. Ησυχία. Λοιπόν, θα πάρουμε μετά ερωτήσεις και θα γίνει χαμός. Ο λόγος τώρα στο μικρότερο της βραδιάς, μικρός αλλά δυναμικός, στον Αλέξανδρο, ο οποίος έχει το δύσκολο έργο να αντιπαρατεθεί σε έναν σύμφωνα που μίλησε λίγο πριν. Πρέπει να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τον κύριο Φαραντούρη, γιατί με βοήθησε να αποβάλω μεγάλο μέρος από το άγχος μου για τη σημερινή βραδιά. Αγαπητό κοινό, λοιπόν, αξιότιμη ομάδα του Λόγου. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω την οργάνωση αποφύτων προγραμμάτων ανταλλαγής που μου παρήχε την ευκαιρία και την τιμή να βρεθώ σήμερα εδώ, στο Ευγενίδιο Ίδρυμα, ως κομμάτι μίας εκ των δύο ομάδων που προσπάθησαν να ρίξουν φως πάνω σε ένα ζήτημα το οποίο εδώ και 40 χρόνια επανέρχεται παροδικά στο προσκήνιο των συζητήσεων. Σε αυτό το ζήτημα, στην αντιπαράθεση μιας αμιγώς δημόσιας τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, έναντι ενός εκπαιδευτικού μοντέλου που θα εμπλουτίζεται από ειδικά πανεπιστήμια και όχι εκπαιδευτικές μορφές τις οποίες το κράτος αγνοεί, εμείς παίρνουμε θέση ρητά και κατηγορηματικά υπέρ του τελευταίου. Θα ξεκινήσω λοιπόν προσπαθώντας να αντικρούσω κάποια από τα επιχειρήματα τα οποία παρουσιάστηκαν από την ομάδα του Λόγου. Πρώτα απ' όλα, θεωρήσατε το δημόσιο πανεπιστήμιο, το δημόσιο δωρεάν πανεπιστήμιο, ως μια ευκαιρία για τα ευφυή παιδιά να ανέλθουν κοινωνικά. Και όντως, εγώ δεν θα διαφωνήσω σε αυτό. Απλώς, εγώ αυτό το οποίο θα ρωτήσω είναι πώς κρίνεται αυτή η ευφυΐα. Μέσω του θεσμού των Πανελληνίων Εξετάσεων, που παρά το γεγονός ότι είναι ένας αντικειμενικός τρόπος εξέτασης, η επιτυχία σε αυτές εξαρτάται από τον ψητακισμό. Τα βιβλία, τουλάχιστον σε θεωρητικό προσανατολισμό, δεν περιλαμβάνουν μόνο κυρίως αποδεκτή